Γεια χαρά, παιδιά, είμαι ο Γιάννης. Βρίσκομαι εδώ στην Πεντοξάδα και έχω ετοιμάσει για εμάς ένα πάρα πολύ σύντομο μαθηματάκι, ένα yoga flow, με σκοπό έτσι να αυξήσουμε λίγο την κινητικότητα, την ευληγησία μας, αλλά ταυτόχρονα να γεμίσουμε ενέργεια για όλη την υπόλοιπη ημέρα. Πάμε να ξεκινήσουμε ευθύς αμέσως. Θα έρθουμε ο κλαδόν. Κρατήστε το ένα ποδαράκι μπροστά, το άλλο ποδαράκι πίσω, όποιο θέλετε. Φέρτε τη δεξιά παλάμη να κουμπίσει καλά στο πάτωμα, στην ίδια ευθεία με το δεξί κόκκαλο της λεκάνης. Αριστερό χεράκι θα έρθει ψηλά με την εισπνοή, ενώ με την εκπνοή θα κάνω μια δεξιά πλάγια κάμψη. Ίσως λυγίζω προς τα μέσα και τον δεξί μου τον αγκώνα, Και θυμηθείτε πως είναι πάρα πολύ σημαντικό να πιέζω καλά αυτή τη δεξιά παλάμη, έτσι ώστε το αριστερό καθιστικό μοστό να μην σηκώνεται καθόλου από το πάτωμα. Κρατήστε την κοιλιά ενεργή, μαλακώστε τα πρόσια θωρατικά πλευρά προς τη λεκάνη. Μία εισπνοή εδώ και μία εκπνοή. Άλλη μία φορά εισπνέω. Εκπνέω. Σούπερ. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Εισπνοή χεράκια ψηλά. Εκπνοή αριστερό χεράκι στην γη. Δεξί χέρι πάνω και προς τα αριστερά. Μπορεί να λυγίσετε λίγο τον αριστερό αγκώνα και επαναλαμβάνω. Σπρώξτε καλά με την αριστερή παλάμη έτσι ώστε ο δεξής γλουτός να παραμένει πολύ καλά υγειωμένο στο πάτωμα. Καθώς ενεργοποιείτε την κοιλιά σας, μαλακώνετε τα πρόσια θωρατικά πλευρά προς τη λεκάνη. Δύο αναπνοούλες και εδώ. Εισπνέω. Εκπνέω. Άλλη μια φορά εισπνοή. Εκπνοή. Άψογα. Θα έρθω προς το κέντρο, θα φέρω έτσι τα πέλματάκια μου ίσως λίγο πιο μπροστά, να μην έχω σταυρωμένα έτσι τα πέλματά μου μπροστά από τη λεκάνη. Φέρτε τα λίγο πιο μπροστά και σαν να θέλετε να φέρετε το κέντρο της μιας κνήμης στην ίδια ευθεία με το κέντρο της άλλης κνήμης. Κρατάω flex το πέλμα, φέρω τα χεράκια μου μπροστά, παίρνω μια εισπνοή, αποκαλύπτω το στέρνο. Με την εκπνοή προχωράω μπροστά και εκεί που θα συναντήσω την πρώτη μεγάλη αντίσταση θα ξεκινήσω να κάνω μερικές κινησούλες, μετακινώντας τα πλευρά μου λίγο δεξιά, λίγο αριστερά, ενώ ταυτόχρονα συνεχίζουμε να αναπνέουμε. Δύο αναπνοές από εδώ και η τελευταία. Άψογα. Θα προχωρήσω τα χεράκια μου πίσω, θα σηκωθώ και απλά θα αλλάξω το σταύρωμα των ποδιών. Πάλι με την ίδια λογική, το κέντρο της μπροστινής κνήμης, την ίδια ευθεία με το κέντρο της πίσω σας κνήμης. Κρατήστε flex τα πελματάκια. Θα πάρω μια εισπνοή, θα φέρω τα χεράκια ψηλά. Ενώ με την εκπνοή θα στρίψω προς τα δεξιά, φέρνοντας το αριστερό μου χέρι έξω από το δεξί γόνατο και αφήνω το δεξί μου χέρι πολύ απαλά στα ακροδάχτυλα πίσω μου. Στρίβω το βλέμμα, το κεφάλι, κοιτάζω πέρα του δεξιού μου ώμου. Με κάθε εισπνοή επιμικρύνω τη σπονδυλική στήλη, τον αυχένα, την κορφή της κεφαλής προς το ταβάνι. Με κάθε εκπνοή ενεργοποιώ την κοιλιά και στρίβω λίγο παραπάνω. Άλλη μια φορούλα εισπνοή για να μακρύνω. Εκπνοή για να στρίψω. Εισπνοή για να κοιτάξω μπροστά. Εκπνοή για να στρίψω από την άλλη την πλευρά. Δεξί χέρι έξω από το αριστερό γόνα. Αριστερό χέρι πολύ απαλά πίσω στα ακροδάχτυλα. Μία εισπνοή για να με μακρύνει. Ψηλά, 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 ψηλά. Μία εκπνοή για να με στρίψει. Άλλη μία φορά εισπνέω. Εκπνέω. Εισπνέω, θα κοιτάξω μπροστά. Εκπνέω, θα προχωρήσω τα χεράκια μου πάλι προς το μπροστινό μέρος της αίθουσας. Και όταν βρω και εδώ αυτή την πρώτη μεγάλη αντίσταση, αρχίζω να μετακινώ, να κινώ λίγο τα πλευρά μου, δεξιά και αριστερά. Σπρώξτε καλά και με τις παλάμες, θα παραμένει το βάρος πίσω στη λεκάνη και να μην μετατοπίζετε έτσι πολύ σημαντικά μπροστά. Άψογα. Εισπνοούλα κοιτάζω μπροστά, εκπνοούλα προχωράω τα χεράκια πίσω, ρολάρω έτσι στα ποδαράκια μου και έρχομαι στην στήριξη στα 4 σημεία. Παλάμες κάτω από τους ώμους, το άνοιγμα αυτό, γόνατα κάτω από τη λεκάνη, καταπληκτικά. Σπρώχνω μακριά το πάτωμα, τεντώνω το δεξί μου πόδι πίσω. Από εδώ θα κάνω point το πέλμα και θα το φέρω προς τα αριστερά, να βγει έξω από το στόμα, πάνω στο πάτωμα. Πιέστε πάρα πολύ καλά το πάνω μέρος του πέλματος, πιέστε το εσωτερικό μέρος των μυρών, σπρώξτε καλά το πάτωμα και στρίψτε να κοιτάξετε την δεξιά σας στέρνα. Μοιράστε ωραία το βάρος και στις δύο παλάμες και νιώστε έτσι αυτό το πάρα πολύ ωραίο stretch σε όλη την δεξιά πλευρά του σώματος. Εισπνοή από την μύτη, εκπνοή από την μύτη, ακόμα μία φορά. Σούπερ. Θα κοιτάξω μπροστά και το δεξί μου ποδαράκι έτσι από τα αριστερά που είναι θα έρθει στο πλάι προς τα δεξιά να βγει έξω από το στόμα στην ίδια ευθεία με το αριστερό πόδι. Το πέλμα σας θέλει να κοιτάζει μπροστά. Κρατήστε flex και το αριστερό πέλμα, σπρώξτε μακριά την γη και με την επόμενη εισπνοή στείλτε τη λεκάνη χωρίς να μετακινηθεί καθόλου το δεξί πέλμα από το πάτωμα πίσω προς την φτέρνα. Μπορεί να φτάσει, μπορεί και όχι, δεν μας απασχολεί καθόλου. Άλλες 3 φορούλες.
Εισπνοή τώρα για να έρθω μπροστά, εκπνοή για να φέρω τη λεκάνη πίσω. Άλλες δύο φορούλες. Εισπνέω, εκπνέω και τελευταία φορά εισπνοή μπροστά, εκπνοή πίσω. Άψογα. Θα έρθω ξανά προς το κέντρο, παλάμες κάτω από τους ώμους, θα φέρω τη δεξιά μου φτέρνα να κοιτάξει μέσα στην ίδια ευθεία με το αριστερό μου γόνατο, ενώ το δεξί πέρμα κοιτάζει στο πλάι. Κρατήστε το γόνατο σε μια ωραία ευθεία με την δεξιά σας την φτέρνα. Και από εδώ το αριστερό χεράκι θα μείνει στην γη, ενεργοποιώ την κοιλιά μου και φέρνω την παλάμη μου στο εσωτερικό δεξί γόνατο και το σπρώχνω μακριά από το σώμα, το σώμα μακραίνει μακριά έτσι από τον δεξί μου τον μύρο. Δυο αναπνοές και εδώ και ακόμα μία. Καταπληκτική δουλειά. Το δεξί χεράκι θα έρθει στο πάτωμα και θα προχωρήσω το δεξί μου το ποδαράκι μπροστά, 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 έως ότου να το φέρω έξω και δίπλα από την δεξιά την παλάμη. Στείλτε τον δεξί γοφό πίσω μακριά από τη μέση, πιέστε ελαφρώς στο εσωτερικό μέρος των μυρών. Ο δεξής αγκώνας θα έρθει προς το πάτωμα, μπορεί να κουμπίσει κάτω, μπορεί και όχι. Εισπνοή δεξί χεράκι ψηλά, στροφή θώρακα, εκπνοή δεξής αγκώνας μπροστά και κάτω. Άλλες 3 φορές. Εισπνέω, εκπνέω, άλλες 2 φορούλες εισπνοή και εκπνοή, τελευταία φορά και αγκώνας έρχεται προς το πάτωμα. Σούπερ! Θα φέρω τα χεράκια μου στην γη και από εδώ θα προχωρήσω το δεξί μου πέρμα να έρθει μέσα και να βγάλω ακριβώς έξω το δεξί μου το χεράκι. Εδώ προσοχή, θέλω το αριστερό σας γόνατο να το σύρετε και να το φέρετε πίσω και έξω από τον δεξί σας αστράγαλο. Αριστερό γόνατο, πίσω και έξω από το δεξί αστράγαλο, κάθομαι μέσα από την αριστερή μου κνήμη και έρχομαι εδώ. Αγκαλιάζω με το αριστερό μου χέρι το δεξί μου το ποδαράκι, το κρατάω κοντά στο στήθος, παίρνω πάλι μια εισπνοή μακραίνω, ενώ με την εκπνοή στρίβω και απελευθερώνω πολύ πολύ μαλακά το δεξί μου χέρι πίσω στα ακροδάχτυλα. Εισπνοή για να μακρύνω. Έκπνοη τραβάω το πόδι κοντά, την εκείνο σπονδυλική στήλη και στρίβω. Άλλη μια φορούλα, εισπνοή μακραίνω. Έκπνεω στρίβω. Εισπνοή κοιτάζω μπροστά. Εκπνοή θα ξεστρίψω, θα αφήσω το αριστερό μου χέρι στο πλάι για να με συγκρατεί και έχουμε έτσι εδώ τον δεξί μας τον αγκώνα. Με την εισπνοή, ο δεξής αγκώνας θα έρθει μπροστά προς το μεγάλο δάχτυλο του δεξιού πέλματος, μπορεί να το ακουμπήσει, μπορεί και όχι. Εκπνοή να έρθω πίσω. Άλλες 3 φορούλες. Εισπνέω, εκπνέω. Ξανά. Άλλες 2 φορές. Καταπληκτικά. Και τελευταία φορούλα. Και έρχομαι πίσω. Αγκαλιάζω πάλι με το αριστερό μου χέρι το δεξί μου γόνατο και ξαναστρίβω να κοιτάξω πέραν το δεξιού μου ώμου, κρατώντας πάρα πολύ καλά μακριά την σπονδυλική μου στήλη. Εισπνέω μακραίνω λοιπόν. Εκπνέω στρίβω. Εισπνοή κοιτάζω μπροστά. Εκπνοή ξεστρίβω και έρχομαι πάλι στα 4 σημεία να κάνουμε και την άλλη μας την πλευρά. Το αριστερό μας τώρα πόδι θα τεντώσει πίσω, θα γίνει point και θα το φέρω προς τα δεξιά έξω από το στρώμα, πιέζοντας πάρα πολύ καλά το πάνω μέρος του πέλματος και τα 5 μου δάχτυλα. Πιέστε το εσωτερικό μέρος των μυρών, σπρώξτε μακριά το πάτωμα και στρίφτε να κοιτάξετε την αριστερή σας την φτέρνα. Το βάρος καλά, έτσι να το μοιράσετε και στις 2 της παλάμης. 2 αναπνοούλες εδώ και είναι η τελευταία. Καταπληκτικά. Κοιτάζοντας κάτω, το αριστερό μου πόδι θα έρθει στο πλάι, θα κουμπίσει πάρα πολύ καλά το πέλμα στην γη, κοιτάζοντας μπροστά. Θα κάνω flex και το δεξί. Σπρώξτε μακριά το πάτωμα. Εισπνοή, να στείλω πίσω τη λεκάνη. Εκπνοή, να έρθω μπροστά. Άλλες 3 φορούλες. Εισπνέω. Εκπνέω. Άλλες 2 φορές. Εισπνοή πίσω, σπρώξτε καλά το αριστερό στην γη. Εκπνοή μπροστά. Και τελευταία φορούλα. Καταπληκτική δουλειά. Η αριστερή μου φτέρνα θα έρθει να κοιτάξει μέσα προς το δεξί μου γόνατο, το αριστερό πέλμα στο πλάι και στοιχίστε ωραία το γόνα ακριβώς στην ίδια ευθεία με την φτέρνα.
Δεξί χεράκι στο πάτωμα, αριστερό χέρι στο εσωτερικό μου, έτσι, αριστερό γόνατο. Σπρώξτε μακριά το γόνατο από τον κορμό, επιμικρύνετε το κορμό μπροστά, μακριά από το γόνατο. Κρατώντας έτσι τον θώρακα παράλληλο με την γη. Κρατήστε ενεργή για την κοιλιά. Πάρτε 2 ωραίες αναπνούλες εδώ. Και άλλη μία. Σούπερ. Αριστερό χεράκι στο πάτωμα, θα προχωρήσω και το πέλμα και θα το φέρω δίπλα και έξω από το αριστερό παλάμι. Πάλι το γόνατο στην ίδια ευθεία με την στέρνα σας. Δεξί χέρι στην γη, αριστερός αγκώνας προς το πάτωμα, καθώς τραβάω αυτόν τον αριστερό γοφό πίσω μακριά από τη μέση. Εισπνοή, αριστερό χέρι ψηλά, εκπνοή, αριστερός αγκώνας στην γη. Άλλες 3 φορές. Εισπνέω, εκπνέω. Άλλες 2. Τελευταία φορά. Σούπερ. Θα φέρω και το αριστερό χεράκι στην γη και θα προχωρήσω προς τα μέσα το πόδι να βγάλω το χεράκι μου προς τα έξω και ό,τι κάναμε και πριν. Το δεξί γόνατο θα έρθει πίσω και έξω από την αριστερή μου την φτέρνα και η λεκάνη κάθεται ακριβώς μέσα από την δεξιά μου μνήμη. Ιδανικά ακουμπάω έτσι και το αριστερό καθιστικό κοκαλάκι στην γη και με το δεξί μου χέρι αγκαλιάζω το αριστερό γόνατο, παίρνω μια εισπνοή μακραίνω, ψηλώνω, με την εκπνοή περιστρέφομαι στο κεντρικό άξονα, ενώ ταυτόχρονα απελευθερώνω και το αριστερό μου χέρι πολύ απαλά στα ακροδάχτυλα πίσω μου. Και μένω. Εισπνοή για να μακρύνω. Εκπνοή για να στρίψω. Άλλη μια φορούλα. Εισπνοή για να μακρύνω. Εκπνοή για να στρίψω. Εισπνοή για να κοιτάξω μπροστά. Εκπνοή για να ξεστρίψω. Το δεξί μου χέρι θα έρθει στα ακροδάχτυλα δίπλα έτσι για να με συγκρατήσει. Και ο αριστερός μου αγκώνας, εισπνοή, θα έρθει προς το μεγάλο δάχτυλο του αριστερού πέλματος. Εκπνοή να έρθω πίσω. Άλλες 3 φορές. Έρχομαι μπροστά. Έρχομαι πίσω. Άλλες 2. Μακραίνω. Και πίσω και τελευταία φορά. Άψογα. Σταυρώνω τις κνήμες μου. Έρχομαι στα 4 και από εδώ πέρα flex τα πέλματά μου. Προχωράω τα χέρια προς τα γόνατα και όταν φτάσω μένω στα ακροδάχτυλα. Σπρώχνω, στέλνω τις φτέρνες προς την γη, ανοίξτε τα πόδια αν χρειάζεται. Κάποιοι από εσάς θα μείνετε με τις φτέρνες ψηλά, ενώ κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε τη δυνατότητα να κουμπίσουν οι φτέρνες στην γη. Φέρετε το κορμό ανάμεσα από τα πόδια, κρατήστε πίσω το βάρος ενώ η σπονδυλική στήλη και τα χέρια θέλουν να μακρύνουν μπροστά. Χαλαρώστε και τον αφιένα. Ανοίξτε ωραία τα ισχύα. Μακραίνω μπροστά. Άψογα. Εισπνοή κοιτάζω λίγο πιο μπροστά. Εκπνοή προχωράω τα χεράκια λίγο πίσω και τεντώνω τα πόδια καθώς τα στρίβω να κοιτάξουν μπροστά και έρχομαι σε μια όρθια τσιβίδα. Προσοχή, δεν μας ενδιαφέρει να τεντώσουμε τα πόδια, μας ενδιαφέρει όμως να έχουμε ίσια την πλάτη. Οπότε λυγίστε λίγο τα γόνατά σας έως ότου η κοιλιά σας να εφάπτεται να κουμπάει το εσωτερικό μέρος των μυρών. Ακροδάχτυλα στο πάτωμα, ανασηκώστε τις άκρες των ώμων μακριά από την γη. Κρατήστε το βάρος μπροστά στα μετατάρσια, φέρτε τα χεράκια πίσω από την πλάτη, πλέξτε δάχτυλα, τεντώστε τα χέρια ψηλά, τραβώντας τις ομοπλάτες βαθιά μέσα στην πλάτη και μακριά από τον αφιένα. Κινήστε λίγο το κεφάλι δεξιά και αριστερά. Απελευθερώνω τα χέρια, λυγίζω τα γόνατα και σπόντιλο θα σηκωθώ και θα έρθω ψηλά. Πάρα πολύ ωραία. Και από εδώ λίγο πριν τελειώσουμε, κρατήστε τα πόδια στο άνοιγμα της λεκάνης. Θέλω να μετατοπίσετε το βάρος σας πάρα πολύ καλά προς τα δεξιά. Δεν θέλω καθόλου βάρος στο αριστερό πόδι. Ρίξτε τη λεκάνη δεξιά, ρίξτε το βάρος στο δεξί πέλμα σαν να θέλετε να στηριχτείτε στην εξωτερική του κόψη. Μείνετε στη μύτη του αριστερού του ποδιού και τεντώστε το δεξί χέρι ψηλά και προς τα αριστερά. Μάκρος θέλω. Μπορώ να επιλέξω να μείνω εδώ ή να σηκώσω μερικά εκατοστά και το αριστερό μου ποδαράκι, χωρίς να πέσει. Για 3, μάκρος, 2, 1 και θα έρθω προς το κέντρο, μετατοπίζω το βάρος στο αριστερό μου πόδι, μένω στη μύτη του δεξιού πέλματος, αριστερό χέρι ψηλά και προς τα δεξιά. Πολύ δυνατή η κοιλιά. Μπορώ να μείνω εδώ ή να σηκώσω μερικά εκατοστά και το κάτω μου πόδι.
για 3, για 2, για 1 και έρχομαι σιγά σιγά προς το κέντρο. Το δεξί χέρι πάνω από το αριστερό αυτή και ρίχνω το κεφάλι μου ελεύθερο απαλά προς τον δεξί μου τον ώμο. Κοιτάζω μπροστά, το πηγούνι ελαφρώς προς τα μέσα. Εισπνέω κέντρο, εκπνέω αριστερό χέρι πάνω από το δεξί αυτή και αφήνω το κεφάλι ελεύθερο προς τον αριστερό μου τον ώμο. Έρχομαι στο κέντρο, 2 αναπνοές μαζί και ολοκληρώσαμε. Εισπνοή χέρια από το πλάι και ψηλά, ένωνο παλάμες κοιτάζω αντίχειρες, έκπνοη παλάμες μπροστά από την καρδιά, άλλη μια φορά, εισπνέω χέρια από το πλάι και ψηλά, εισπνέοντας ηρεμία, ενώ από το στόμα διώχνω μακριά όλη την ένταση. Να είμαστε, ευχαριστώ πολύ που μείνετε μαζί μου. Τα λέμε.